την αξία του σταυρού και θολώνει την σημασία του στα μάτια της νεολαίας. Ένας άλλος τρόπος που ο σατανάς επιτίθεται εναντίον του σταυρού είναι να τον βεβηλώνει, να τον κοροϊδεύει και να τον υποτιμά, όπως βλέπουμε εδώ πέρα στα διάφορα εξώφυλλα δίσκων και βίντεο κλιπ των συγκροτημάτων. Αναρωτιέσαι όμως, γιατί καταφέρονται συνεχώς και βλασφημούν τον σταυρό? Γιατί γελιοποιούν και πολεμούν κάτι που δεν το πιστεύουν, που δεν υπάρχει και δεν έχει καμία αξία για αυτούς? Γιατί? Άρα κατά βάθος τους ενοχλεί και τους σκαίει, τους βράζει, τους πειράζει. Όμως δεν σκεφτήκανε ποτέ πως πολεμώντας το Θεό και τα σύμβολά Του πιστοποιούν και μαρτυρούν την δύναμή Του και την ύπαρξή Του. Μία αισχρή και βλάσφημη τραγουδίστρια που λατρεύουν χιλιάδες νέοι, η Μαντόνα, που το όνομά της σημαίνει Παναγία, είπε σε ένα περιοδικό: «Ο σταυρός είναι σεξι γιατί επάνω του έχει ένα γυμνό άνδρα». Η αντιστροφή του σταυρού πάντοτε υπήρξε ουσιώδη στοιχείο σε σατανικές τελετές. Και σε πολλές περιπτώσεις βλέπουμε το ίδιο να γίνεται στα πλαίσια της ροκ μουσικής. Αυτή η μπλούζα που επικονίζει αντίστροφη σταύρωση του Χριστού με την επιγραφή «Destroy», να καταστρέψεις, εσχεδιάστηκε από τον τραγουδιστή του συγκροτήματος Sex Pistols. Εδώ βλέπουμε τον Mick Jagger από τους Rolling Stones να την προβάλλει σε μια συναυλία τους. Ο μεγαλύτερος ξεφτυλισμός του σταυρού βρίσκεται σε αυτό το σύμβολο. Οι περισσότεροι το ξέρουμε ως το έμβλημα της ειρήνης. Αλλά εάν μελετήσουμε τις ρίζες της κατασκευής του, θα ανακαλύψουμε τελείως το αντίθετο. Ας δούμε τώρα πώς σχηματίζεται. Όπως αναφέραμε, η αντιστροφή του σταυρού είναι η υποτίμησή του. Όταν όμως σπάσεις τα δύο άκρα και τον περικυκλώσεις με το μαγικό κύκλο, τότε διαστρέφεις τελείως τον σταυρό και σχηματίζεις το δίθεν έμβλημα της ειρήνης. Αλλά η Αγία Γραφή ονομάζει τον Χριστό ως άρχον της ειρήνης. Η ηρωνία είναι ότι ο διάβολος, που διαβάλλει την αλήθεια όπως πάντοτε και ειδικά σήμερα, κατόρθωσε να αντικαταστήσει την αλήθεια του Χριστού με τα διαφθαρμένα σύμβολά του και τα προβάλλει διαμέσου των σκοτεινών δυνάμεων, χρησιμοποιώντας τους τραγουδιστές ως πυθύνια όργανα που έχουν μεγάλη επιρροή στους νέους. Και όχι μόνο αυτά, αλλά η γελιοποίηση του σταυρού κατήντησε και μόδα. Βάσει όλα αυτά που είδαμε, η Αγία Γραφή μας αναφέρει ότι ένα κύριο χαρακτηριστικό των δαιμονισμένων είναι να κράζουν. Να τι έγινε όταν ένας δαιμονισμένος συνάντησε τον Ιησού και κράξας φωνή μεγάλη λέγει: «Τι εμεί και εσύ, Ιησού, για του Θεού του υψίστου, ορκίζωσέ τον Θεόν, μη με βασανίσεις». Το ίδιο μας αναφέρει και το επόμενο χωρίο. «Και εν τη συναγωγή είναι άνθρωπος έχουν πνεύμα δαιμονίου καθάρτου και ανέκραξε φωνή μεγάλη». Τώρα ας συγκρίνουμε τις κραυγές των δαιμονισμένων με τις κραυγές των τραγουδιστών.
Εδώ βλέπουμε μια πραγματική σκηνή από εξορκισμό που τελεί ένας ιερέας. Οι δαιμονισμένοι, εκτός από κραυγές, συνηθίζουν να κάνουν μανιακές σπαστικές κινήσεις. Προσέξτε την ομοιότητα στη ροκ μουσική. Εδώ ακούσαμε το συγκρότημα Anvil στο τραγούδι τους 666, δηλαδή 666. Η αποκάλυψη του Αγίου Ιωάννου του Θεολόγου μας αναφέρει ότι ο αριθμός αυτός αντιπροσωπεύει το θηρίο, με άλλα λόγια τον Αντίχριστο, ο οποίος θα έρθει μετά από την ίδρυση της παγκόσμιας κυβέρνησης που θα ετοιμάσουν οι πρόδρομοι του και με την δύναμη του διαβόλου θα κάνει σημεία και τέρατα παρασύροντας τον κόσμο. Θα έρθει όμως και ο Χριστός, ο οποίος με την δευτέρα παρουσία του θα νικήσει τον Αντιχριστό και θα τον καταδικάσει αιωνίως μαζί με όσους τον ακολουθήσουν. Αρκετοί τραγουδιστές της ροκ, είτε το θέλουν είτε όχι, έχουν ήδη γίνει πρόδρομοι του Αντιχρίστου με τη μουσική τους, φτάνοντας στο σημείο να κηρύττουν τον αριθμό του για να προετοιμάσουν ειδικά την νεολαία να τον δεχθεί. Το τραγούδι που μόλις ακούσαμε βρίσκεται σε αυτό το δίσκο των Anvil. Οι Black Sabbath παρουσιάζουν το 666 στο εξώφυλλο αυτού του δίσκου. Το ίδιο κάνουν το αμερικάνικο συγκρότημα οι Plasmatics και η Aphrodite's Child. Το κύριο μέλος των Motley Crue, ο Nicky Six, φοράει το 666 στη φανέλα του μαζί με τα λόγια Losing Faith, δηλαδή χάνομαι πίστη. Οι Iron Maiden βγάλανε ένα άλμπουμ με τίτλο The Number of the Beast, που σημαίνει το νούμερο του θηρίου. Ας το ακούσουμε. Η ροκ μουσική έχει πολλούς κλάδους. Μέχρι τώρα έχω μιλήσει μόνο για την φανερή σατανική άποψή της. Και μερικοί νομίζουν πως αν δεν ακούνε αυτού του είδους της ροκ, είναι εντάξει. Ότι αυτό που ακούνε εκείνοι είναι πιο ασφαλές. Να σας πω κάτι όμως. Αυτό που νομίζουμε ασφαλές, πολλές φορές είναι πιο επικίνδυνο από όσα είδαμε προηγουμένως, γιατί παρουσιάζεται με ύπουλο τρόπο. Δεν μιλάει ξεκάθαρα για το